Ο Δημήτρης ήταν εκεί για να μην βενάτε στο βίντεο. Τέτοιο βίντεο θα κάνεις? Παρασκευή. Ισχύα, κάνει βίντεο. Παιδιά, ησυχία. Δεν με παρεξηγήσετε ότι έχετε τότε στην Λάγκα ρε. Παιδιά, λάγκα. Παιδιά, δεν φταίω. Φταίει το intro. Παρακαλώ, δεν μπορεί να κάνει ησυχία. Πατάτα! Φεύγεις. Έκανα πατάτα. Τώρα κάνε κανονικό βίντεο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο γεωμετρικά. Δεν έκανες ρε. Αυτό ήταν παιδιά, αλλά ελπίζω να μην πειράζει δεν προ. Θα δείξω κι άλλο βίντεο. Θα ανεβαστεί ή σήμερα ή αύριο ή μεθαύριο.